Αλέξανδρος. Κύριε Σαραμούρτζη, καλημέρα. Καλημέρα, κύριε Σαραμούρτζη. Πολύ καλημέρα και από μένα. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ και σας ευχαριστούμε και όλο το Διοικητικό Συμβούλιο για την πρόσκληση και τη χαρά που σας γνωρίζουμε και μας βοηθάτε σε αυτές μας τις εκδηλώσεις. Κάνετε ωραία πράγματα κιόλας. Κάνετε πολύ όμορφα πράγματα και Παντελή, βλέπω εδώ τώρα μια εξαιρετική εκδήλωση, η οποία είναι και πρωτότυπη. Είναι η δεύτερη φορά που γίνεται σε συνεργασία με τους μανιταρόφιλους Θεσσαλονίκης. Και μ' αρέσει πάρα πολύ το μανιτάρι. Όλους μας αρέσει το μανιτάρι. Λοιπόν, πριν πάμε όμως στην μανιταρογιορτή για την οποία θέλουμε και να μιλήσουμε και θα γίνει στις 10 Σεπτέμβρη, θέλουμε, κύριε Σαραμούρτζη, να μας πείτε λίγα λόγια για το σύλλογό σας. Λοιπόν, ο Πολιτιστικός Σύλλογος Νεοχορούδας, ο Μέγας Αλέξανδρος, ιδρύθηκε το 1975. Σκοπός του συλλόγου είναι η μετάδοση και η προαγωγή του πολιτισμού, η διατήρηση της παράδοσης και των εθήμων, καθώς και η ανύψωση του μορφωτικού επίπεδου των κατοίκων της περιοχής. Μάλιστα, και έχετε και ωραίο έργο από ό,τι βλέπουμε και στις εκδηλώσεις σας. Ακριβώς, έχει πολυπληθεί χορευτικά συγκροτήματα με διεθνή βραβεία και διατηρεί τμήματα χοροδίας, σκητσογραφίας, πλούσια ημετιοθήκη, έχουμε βιβλιοθήκη, καθώς επίσης υπάρχει λαογραφικό μουσείο, ομάδα αιμοδοσίας που πρόσφατα βραβεύτηκε από το Ιπποκράτιο με το χάλκινο μετάλλιο, από το Ιπποκράτιο Νοσοκομείο. Και έχουμε επίσης και την ορειβατική ομάδα που έχει πολύ μεγάλες επιτυχίες στο ενεργητικό τους. Ξέρετε, κύριε Σαραμούρτζη, πόσο σημαντική είναι η αιμοδοσία πραγματικά. Δεν το ήξερα μέχρι που είδα περιστατικά και έμαθα για περιστατικά γύρω μου που πραγματικά αξίζουν 1000 μπράβο σε αυτούς τους συλλόγους που κάνουν οργανωμένη και προσπάθεια. Και στους μεμονωμένους αιμοδότες, αλλά πόσο μάλλον στους συλλόγους. Και μάλιστα χθες είχαμε την αιμοδοσία μας με πολύ μεγάλη προσέλευση. Από το πρωί οι αιμοδότες μας, οι κάτοικοι του χωριού, όλοι ήταν κοντά μας για αυτό το σπουδαίο έργο της αιμοδοσίας. Μπράβο, πολύ σημαντικό αυτό και πολλά συγχαρητήρια στον σύλλογό σας, τον Μέγα Αλέξανδρο. Τώρα θα ήθελα να ρωτήσω, εσείς σε συνεργασία με τους μανιταρόφιλους Θεσσαλονίκης δημιουργείται μια γιορτή για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά. Είναι η δεύτερη γιορτή μανιταριού. Θέλω λίγο να μας πείτε σχετικά με την μανιταρογιορτή. Πότε και πού θα γίνει και τι περιλαμβάνει. Λοιπόν, είναι η δεύτερη χρονιά που τη διοργανώνουμε μαζί με τους μανιταρόφιλους Θεσσαλονίκης και τους μανιταρόφιλους Ελλάδας. Φέτος θα γίνει στο πάρκο της Νεοχορούδας και θα αρχίσει το Σάββατο 10 του μήνα. Μάλιστα. Όπου το πρωί στις 10 θα συγκεντρωθούμε και θα περιηγηθούμε στις κοντινές περιοχές του χωριού για συλλογή αγρίων μανιταριών, με τη βοήθεια των ειδικών φυσικά, όπου είναι μια αξέχαστη εμπειρία αν λάβουμε υπόψη την περσινή εξόρμηση που απέφερε τη συλλογή πλήθους μανιταριών, μερικά μάλιστα και σπάνιων. Έχει δηλαδή ποικιλία η περιοχή, γιατί εγώ δεν το γνώριζα αυτό. Και όμως και εμείς δεν το γνωρίζαμε, αλλά μετά τη συλλογή και την περσινή πρώτη εξόρμηση είχαμε συλλογή σπάνιων μανιταριών. Και να τονίσουμε ότι πάντοτε με την βοήθεια και των ειδικών, γιατί αλλιώς μπορεί να γίνει επικίνδυνο σπόρο από κάποιον που δεν ξέρει, αλλά πολύ ασφαλές και νόστιμο από κάποιον που γνωρίζει. Ακριβώς. Πάρα πολύ ωραία. Ωραία. Συγκεντρώνεστε λοιπόν 10 η ώρα στο πάρκο Νεοχορούδας και ξεκινάτε την έξοδο για την μανιταροσυλλογή. Συνεχίζεται η γιορτή και το απόγευμα. Ακριβώς. Στις 6.30 περίπου θα συγκεντρωθούμε και πάλι στο πάρκο, όπου θα γίνει από τους ειδικούς μανιταρόφιλους που υποστηρίζουν την εκδήλωση η καταγραφή και η ταυτοποίηση των μανιταριών που θα έχουμε συλλέξει. Θα ακολουθήσει ένα πολύ μήνυ ενδιαφέρον σεμινάριο για τα άγρια μανιτάρια και όχι μόνο, όπου στη συνέχεια θα έχουμε τη γευσινογνωσία των μανιταριών. Εκεί εδώ πάμε στα ενδιαφέροντα, τα νόστιμα, τα εδέσματα. Ναι, όπου φίλοι και μέλη του συλλόγου μας θα ετοιμάσουμε σούπες και εδέσματα με βάση τα μανιτάρια. Όλα θα είναι με βάση τα μανιτάρια. Όπου η όλη εκδήλωσή μας θα κλείσει με ζωντανή μουσική από το συγκρότημα των Μανιταρόκ, όπου είναι πολύ δημοφιλές στους απανταχού φίλους μανιταρόφιλους. Μανιταρόκ. Είναι όλο τόσο ταιριασμένο. Ναι, πραγματικά. Σαν παραμυθοχώρα, ας πούμε, μανιταροχώρα. Ναι, κάπως έτσι. Θέλω να ρωτήσω εγώ για τις εντυπώσεις σχετικά με την περσινή διοργάνωση. Ποιες είναι γενικότερα, τι σχηματικά, τι εντυπώσεις? Η περσινή μας εκδήλωση με τα μανιτάρια ήταν ιδιαιτέρως επιτυχημένη. Έγινε στο πνευματικό μας κέντρο, το οποίο όμως, όπως στην αρχή του χρόνου, το τρίμηνο της Καθαράς Δευτέρας καταστράφηκε από πυρκαγιά. Έτσι φέτος θα υποδεχτούμε τους φίλους μας στο πάρκο του χωριού. Τα εδέσματα με βάση το μανιτάρι που δοκίμασαν οι επισκέπτες τους ενθουσίασαν. Το ίδιο και η εξόρμηση για ανέβρεση μανιταριών. Και έτσι περιμένουν και φέτος πώς και πώς να συνεχίσουν την ίδια εμπειρία. Εγώ θέλω να ρωτήσω, συμμετέχει και όλο το χωριό, φαντάζομαι, εκεί πέρα και γίνεται χαμός, έτσι. Ακριβώς, μας βοηθάνε όλο το χωριό. Όλη η συλλογή, όλα αυτά. Θέλω να ρωτήσω, αυτή την εκδήλωση, γιατί πρέπει να το πούμε, ποιοι είναι αυτοί οι συντελεστές, ποιοι τη στηρίζουν?
Τώρα θα σας πω, όπου εκτός από τη μανιταριορτή, οι συντελεστές. Λοιπόν, η εκδήλωση γίνεται μαζί με τις μανιταρόφιλους Ελλάδος και Θεσσαλονίκης, οι οποίοι με τις γνώσεις τους συμβάλλουν στην επιτυχία της όλης γιορτής, όπου οι δικοί μας μιλούν για το μανιτάρι και λύνουν πολλές απορίες. Έχουμε οικονομική βοήθεια, δεν έχουμε, αλλά στην προσπάθειά μας έχουμε αρρωγούς στο Δήμο Ρεοκάστρου. Πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ σημαντικό. Μας βοηθάει με υλικά κυρίως πράγματα και όσο μπορούν. Έχουμε και τα φιλικά μέσα δικτύωσης για την προβολή μας. Πάρα πολύ ωραία. Έπαθα πλάκα. Μπήκα μέσα και στο δικό σας το site στο Facebook, αλλά και στους μανιταρόφιλους. Είναι πολύ οργανωμένοι. Μα υπάρχουν 6.000 φίλοι που ασχολούνται με στους μανιταρόφιλους Ελλάδος. Έτσι. Υπάρχει ενδιαφέρον δηλαδή για το συγκεκριμένο. Ενδιαφέρον, ακριβώς. Ποιες άλλες είναι οι διοργανώσεις που εκτελεί ο σύλλογός σας? Εκτός από τη μανιταριορτή, έχουμε εορταστικές χριστουγεννιάτικες διοργανώσεις, έχουμε αναβίωση εθήμων, κάνουμε ανθοεκθέσεις, οργάνωση διαλέξεων, έχουμε θεατρικές παραστάσεις, χορεσπερίδες, κάνουμε συναυλίες, τιμητικές εκδηλώσεις, φεστιβάλ παιδικών συγκροτημάτων και τον εβδομαδιαίο εορτασμό κάθε Ιούλιο στη γιορτή της Αγίας Παρασκευής, το καλοκαίρι. Ήθελα να ρωτήσω αυτό είναι λίγο εκτός θέματος, με το πνευματικό κέντρο, με το ατύχημα το οποίο είχε γίνει. Υπάρχει η περίπτωση να αποκατασταθεί, γιατί είδα ότι ήταν κάτι που στεναχώρησε όλους τους ανθρώπους της Νεοχορούδας. Όλους τους κατοίκους και μη. Ναι, είμαστε μαζί με το Δήμο, συζητάμε καθημερινά. Ο Δήμος είναι δημοτικό κτίριο καταρχήν, δημόσιο. Γίνονται κινήσεις και προσπαθούμε όλοι να βοηθήσουμε γραφειοκρατικά, να ξεπεράσουμε το γραφειοκρατικό κομμάτι, να γίνει όσο πιο γρήγορα, γιατί δεν στεγάζονται πλέον τα παιδιά μας. Ο σύλλογος, οι εκδηλώσεις, το χωριό, είμαστε χωρίς στέγη. Ήταν κάτι που στεναχώρησε πραγματικά όλο τον κόσμο. Τώρα, θα ήθελα λίγο να μου πείτε, γιατί εντάξει, εκεί οι κάτοικοι γνωρίζουν την Νεοχορούδα. Για όσους δεν το γνωρίζουμε, πείτε μας κάποιους τρόπους μετάβασης, πού θα βρούμε το πάρκο, λίγο κατατοπίστε μας. Καταρχήν σας προσκαλούμε όλους να παρευρεθείτε στις δράσεις μας για μια εμπειρία διαφορετική. Υπάρχει για όσους δεν έχουν αυτοκίνητο συγκοινωνία με λεωφορεία για την Νεοχορούδα με αφετηρία εδώ στο κτέλ. Μάλιστα, πολύ ωραία. Ο ΆΣΤΕ υπάρχει και όπου το πάρκο βρίσκεται στην είσοδο του χωριού, αριστερά, ακριβώς μετά το γήπεδο, μπαίνοντας στην είσοδο του χωριού. Μάλιστα. Άρα είναι εύκολη λοιπόν η πρόσβαση. Και ξεκινάτε, κύριε Σαραμούρτση, από το πολιτιστικό κέντρο και ανεβαίνετε προς τα πάνω. Ή βρίσκεστε όλοι στο Άλσος, θα ανεβείτε εκεί πέρα της... Όχι, στο πάρκο. Στο πάρκο θα γίνει πρωινή διαδρομή και περιήγηση στο βουνό, αλλά οι εκδηλώσεις όλες θα γίνουν στο πάρκο. Μάλιστα. Και να μην ξεχάσουμε ότι όσοι δεν προλάβετε το πρωί, υπάρχουν και εκδηλώσεις και το απόγευμα. Ελπίζω να υπάρχει και μανιτάρι με λιωμένα τυριά μέσα εκεί πέρα για να ευχαριστηθούμε λίγο. Οι ειδικοί θα μας φτιάξουν πολλά εδέσματα με βάση τα μανιτάρια. Πάρα πολύ ωραία. Καταπληκτικά. Επίσης θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για άλλη μια φορά για τη φιλοξενία σας, για την εκδήλωσή μας για τη μανιταρογιορτή που θα γίνει το Σάββατο στις 10 του μήνα. Είναι η δεύτερη φορά να πούμε που γίνεται. Είναι η δεύτερη χρονιά με την περσινή μας επιτυχία και φέτος προσπαθούμε να ξεπεράσουμε κάθε προηγούμενο, να έρθει ο κόσμος να γνωρίσει το μανιτάρι, να γνωρίσει το χωριό μας. Μακάρι. Σε έναν υπέροχο χώρο στο πάρκο μας, στο πάρκο του χωριού. Μακάρι, γιατί σε αυτές τις δύσκολες εποχές, κύριε Σαραμούρτση, οι πολιτιστικοί σύλλογοι είναι αυτοί που βοηθάνε και για τη συσπήρωση του κόσμου και για τις υπόλοιπες δυσκολίες από τις οποίες έχουμε στην καθημερινότητά μας και μας πλήττουν λιγάκι ψυχολογικώς. Δεν το συζητώ και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω και δημόσια και όλη την ομάδα του Διοικητικού Συμβουλίου. Μπορώ να αναφέρω τα ονόματα. Βεβαίως. Έχουμε τον πρόεδρο του Αρβανιτόπουλο, τον Βασίλη. Εγώ είμαι στη θέση του αντιπροέδρου. Τη Γενική Γραμματέα, την κυρία Άννα Ραφαηλίδου. Έχουμε την ταμεία μας, τη Στέλλα τη Γιανγκιόζη. Έχουμε την υπεύθυνη ματιοθήκη, στην κυρία Γουδούτση Κατερίνα. Έχουμε βοηθό γραμματέα και υπεύθυνη χοροδία στην Μίνα τη Μέρμιγκα. Έχουμε βοηθό ταμεία. Την οποία την ξέρω και είμαστε και φίλοι στο Facebook, άσχετο. Ναι, ένα πολύ καλό κορίτσι, Μίνα μας. Είμαστε όλη μια ομάδα. Έχουμε τον Κώστα τον Ντόλι, τον Μπλάκ, ο οποίος είναι και βοηθός ταμεία, αλλά και υπεύθυνος της ορειβασίας μας και της όλης εκδήλωσης τώρα για τα μανιτάρια. Είναι μανιταρόφιλος, είναι και ορειβάτης. Καθοδηγητής λοιπόν. Ο Μπλάκ, ο Κώστας, ο Τόλης, το Μπλάκ είναι το υποκοριστικό. Καθώς και έχουμε τον υπεύθυνο αιμοδοσίας μας, τον Γιαντζόγλου, τον Γιώργο, που είναι μαζί με τον Πέτρο του Σαραμούρτση. Πολλά χαιρετίσματα στο δικό μας το παιδί. Στο δικό μας το παιδί. Και όλοι είμαστε μια ομάδα που προσπαθούμε για το κοινό καλό. Όλοι είμαστε θελοντές. Και τώρα που ανέφερα και τους θελοντές μας,
Ένα τμήμα του συλλόγου που κατ' εξαίρεση πρέπει να αναφέρουμε είναι αυτό των εθελοντών. Έτσι, πολύ σημαντικό. Χωρίς τους πολλούς εθελοντές που με προθυμία συμπράττουν στις περισσότερες δράσεις μας, όπου πολλές από αυτές δεν θα μπορούσαν να πραγματοποιηθούν. Αυτό ισχύει σε όλες τις περιπτώσεις. Στις εκδηλώσεις του Πολιτιστικού Συλλόγου, όπου αριθμεί περίπου 400 μέλη σήμερα, οι εθελοντές είναι αυτοί που δίνουν ζωή, είναι ο πνεύμονας που χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσαν να πραγματοποιηθούν εκδηλώσεις. Όλο το χωριό λοιπόν, μικρή, μεγάλη, τον αναφέρω ονόματα, θα μας πιάσουν πολλές εκπομπές. Δεν τελειώσουμε ποτέ, 400 ονόματα. Δεν θα τελειώσουμε ποτέ. Όλο το χωριό λοιπόν, μικρή, μεγάλη, φοιτητές, σπουδαστές, άλλοι είναι φαντάροι, έρχονται με τις άδειές τους, παιδιά από τα σχολεία τους, στο κενό τους βοηθάνε όλοι ανεξαιρέτως. Και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Είναι πολύ συγκινητικό αυτό που συμβαίνει στο χωριό μας. Και νομίζω και σε άλλα, στο δικό μας το χωριό, στην Νεοχορούδα Θεσσαλονίκης, οι εθελοντές μας είναι οι κύριοι συντελεστές, όπου και στη Μανιταρογιορτή είναι έτοιμοι να βοηθήσουν, να εξυπηρετήσουν τον κόσμο που θα έρθει και να είναι παρόν στις όλες τις εκδηλώσεις. Μισό λίγο να μας πει κάτι η Νένε Μυρονίδου. Μια παρένθεση στα όσα όμορφα λέτε όλοι εδώ η παρέα. Μας έχουν ενημερώσει ακροατές ότι έχει κλαπεί ένα φορτηγάκι χειρό, η πινακίδα είναι χειρό 1058 Mercedes χρώματος μπλε που έχει την επωνυμία πάνω security. Μάλιστα. Δεν γνωρίζουμε την περιοχή, αλλά προφανώς στο κέντρο της... Μπλε φορτηγάκι security που γράφει. Χειρό 1058 Mercedes. Ωραία, ευχάριστα βρε Νένα. Λοιπόν, Μάλιστα, άρα να κύριε... πω, Χρήστο, Ορίστε. η περιοχή σας, όπως βλέπω, εγώ έχω πει από πάνω, τη βλέπω πανοραμικά, είναι ένα πολύ ωραίο μέρος. Δηλαδή, βλέπω το άλσος που είναι προς την Νεοχορούδα, εκεί πέρα, μετά την εκκλησία, την Αγία Παρασκευή που έχει ένα άλσος μεγάλο, έχετε πολύ ωραία μέρη. Να τα προβάλλετε αυτά πραγματικά γιατί αξίζει. Ακριβώς. Η Νεοχορούδα βρίσκεται βορειοδυτικά της Θεσσαλονίκης, απόσταση περίπου 15 χιλιόμετρα. Από Διαβατά πηγαίνουμε εκεί. Ακριβώς. Ή από Ρεόκαστρο. Και τα δύο. Υπάρχουν Πιο δύο εύκολα. Εγώ όταν κατεβαίνω από την πόλη, Διαβατά ανεβαίνω πάνω στα 5 χιλιόμετρα. Αλλιώς είναι Ρεόκαστρο, Παλαιόκαστρο, Νεοχορούδα στα 5 χιλιόμετρα. Γιατί και η Θεσσαλονίκη έχει πολύ όμορφους προορισμούς, έχει πολύ όμορφες περιοχές και καλό είναι, δεν χρειάζεται να φεύγουμε και έξω από τα όρια του νομού. Μας έχετε βρει και εμάς από την άλλη πλευρά, την ανατολική πλευρά που είμαστε από τη Θέρμη και με τους Σύλλογο Βλάχων που έκανε μια εκδήλωση ήταν εκεί. Έχουμε τις καλύτερες σχέσεις. Τις καλύτερες σχέσεις με τον Πολιτιστικό Σύλλογο εκεί και όλοι και μας βοηθούν και τους βοηθάμε. Γίνεται αυτό το αλυσβερίσι για την καλύτερη... Πολιτιστικό αλυσβερίσι, ακριβώς. Πάρα πολύ ωραία. Άρα λοιπόν 10 του μήνα όλοι οι δρόμοι οδηγούν στην Νεοχορούδα Θεσσαλονίκης. Εκεί θα είναι και ο Πολιτιστικός Σύλλογος Νεοχορούδας ο Μέγας Αλέξανδρος. Εκεί θα είναι και οι Μανιταρόφιλοι Θεσσαλονίκης από τις 10 η ώρα που θα γίνει συγκέντρωση στο πάρκο της Νεοχορούδας. Μέχρι εκεί αργά το βράδυ θα υπάρχουν εκδηλώσεις, θα υπάρχουν μιλάμε δέσματα. Ουσιαστικά για την Μανιταροχώρα ουσιαστικά που μετατρέπεται η Νεοχορούδα. Μανιταροχορούδα δηλαδή, Έτσι. πολύ πράγμα. Για ποιο λόγο, γιατί και μαζεύεται μανιτάρια και τα τρώτα μανιτάρια και μανιταρόκ και μαραταρόφιλοι και όλοι, έτσι. Μια μέρα όλους για... Εκπληκτικά. Μία μέρα για τα μανιτάρια. μανιτάρια. Και στις ευχαριστίες που όλο το Διοικητικό Συμβούλιο, τους φίλους που είμαστε μια ομάδα αγαπημένοι σαν μια γροθιά και προσπαθούμε για το κοινό καλό, και τους εθελοντές που να ευχαριστήσω δημόσια. Θα ήθελα παρακαλώ, δεν ξέρω αν μου επιτρέπετε, σίγουρα όλο το Δήμο Ρεοκάστρου και όλους όσους ασχολούνται που θα μας δώσουν τις εξέδρες, τα φώτα, τον ήχο. Πολύ σωστά. Απλά μια αναφορά σε ένα όνομα, γιατί είναι πολλοί αντιδήμαρχοι, αλλά στο Θωμάτο Δίγκαλη, τον αντιδήμαρχο που είναι κοντά μας, σε κάθε τηλεφώνημα, σε κάθε σκέψη και ιδέα, είναι κοντά στον Πολιτιστικό Σύλλογο, όπως όλος ο Δήμος, όλοι οι κάτοικοι και όλοι μικροί μεγάλοι είναι μαζί μας. Συγχαρητήρια και καλή επιτυχία στην εκδήλωσή σας. Σας ευχαριστούμε πολύ για την φιλοξενία. Σας περιμένουμε όλους λοιπόν. Φυσικά. Στις 10 του μήνα, όλη την ημέρα, από το τις 10 απόγευμα το πρωί. ειδικά, αλλά με κορύφωση τη συναυλία μας με τους Μανιταρόκ, που είναι απίστευτοι. Τους άκουσα πέρυσι για πρώτη φορά. Είναι φοβερή και σας περιμένουμε στο πάρκο της Νεοχορούδας. Οπωσδήποτε. Για να περάσουμε πολύ όμορφα. Και να φάμε όμως. Και να φάμε και να γευστούμε μανιταρογεύσεις και όλα τα πάντα από μανιτάρια. Να είστε καλά κύριε Σαραμούρτζη, ευχαριστούμε πολύ την Νεοχορούδα για την επίσκεψη. Σας ευχαριστώ εγώ από καρδιάς και όλος ο Πολιτιστικός Σύλλογος Νεοχορούδας ο Μέγας Αλέξανδρος. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα. Καλή σας ημέρα.